Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να ανεβάσουμε ένα καινούριο αρχείο και να το συνδέσουμε με κάποιο από τα αντικείμενα του συγγράμματός μας. Είτε αυτό είναι κεφάλαιο, είτε μαθησιακό αντικείμενο, είτε το πλήρες σύγγραμμα. Αν θέλουμε για παράδειγμα να ανεβάσουμε κάποιο αρχείο και να το συνδέσουμε με το σύγγραμμά μας, πατάμε το κουμπί προσθήκη νέου αρχείου, επιλέγουμε κάποιο αρχείο από τον υπολογιστή μας, προαιρετικά συμπληρώνουμε κάποια περιγραφή και πατάμε αποθήκευση. Παρατηρούμε ότι στη στήλη αρχεία εμφανίζεται μία ένδειξη με τον αριθμό των αρχείων που έχουν συσχετιστεί με το σύγγραμμα. Αν πατήσουμε, μπορούμε να δούμε το αρχείο που μόλις ανεβάσαμε. Για την περίπτωση του συγγράμματος αλλά και μεμονωμένων κεφαλαίων, τα αποδεκτά μορφότυπα που μπορούμε να ανεβάσουμε είναι αυτά που έχουν καθορίσει οι κανόνες της δράσης, δηλαδή PDF και EPUB. Όλα τα αρχεία που έχουμε ανεβάσει μπορούμε να τα δούμε συγκεντρωτικά μέσα από τη βιβλιοθήκη αρχείων συγγράμματος, η οποία ανοίγει σε ξεχωριστό παράθυρο, και εδώ μπορούμε να δούμε, εκτός από το αρχείο που μόλις ανεβάσαμε και το οποίο έχει συσχετιστεί με το συνολικό σύγγραμμα, μπορούμε να δούμε και άλλα αρχεία που έχουμε ανεβάσει αλλά δεν έχουν ακόμα συσχετιστεί με κάποιο αντικείμενο. Για καθένα από αυτά τα αρχεία μπορώ να δω τα μεταδεδομένα του και να τα επεξεργαστώ, δηλαδή να βάλω μια σύντομη περιγραφή ή να το αντιστοιχίσω με κάποια από τα κεφάλαια ή μαθησιακά αντικείμενα του συγγράμματός μου. Επίσης μπορώ να το διαγράψω. Μπορώ επίσης να ανεβάσω κατευθείαν ένα αρχείο στη βιβλιοθήκη αρχείων του συγγράμματος πατώντας προσθήκη αρχείου και επιλέγω κατά τον ίδιο τρόπο κάποιο αρχείο από τον υπολογιστή μου και το ανεβάζω. Η βιβλιοθήκη αρχείων προσφέρεται ιδιαίτερα για το ανέβασμα μεγάλων αρχείων, καθώς ανοίγει σε ξεχωριστό παράθυρο και μου επιτρέπει να συνεχίσω την εργασία μου με την εφαρμογή χωρίς να περιμένω να ανέβει πρώτα ολόκληρο το αρχείο. Ένας εναλλακτικός τρόπος να συνδέσω το σύγγραμμά μου ή κάποιο αντικείμενο με ένα συγκεκριμένο αρχείο είναι μέσω του κουμπιού «Σύνδεση με αρχεία», όπου εδώ μπορώ να επιλέξω κάποια από τα αρχεία που υπάρχουν στη βιβλιοθήκη και να το συσχετίσω και πάλι με το σύγγραμμά μου. Οπότε βλέπουμε ότι ο αριθμός των αρχείων που έχουν συσχετιστεί με το σύγγραμμα αυξήθηκε.